Γεια σας παιδιά, HGR Hackme εδώ. Sorry που πέρασε τόσο καιρός και δεν έκανα βίντεο, αλλά δεν είχα χρόνο, είχα κάποια θέματα. Αλλά τώρα εντάξει, ξεκινάω κανονικά το πρόγραμμα. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε μέσα σε λίγα λεπτά να έχετε ένα account στο LOL 30 level απευθείας. Είναι εύκολο, δεν θέλει να κατεβάσετε ούτε προγράμματα ούτε τέτοια, απλώς θα μπείτε σε ένα site στο Google. Αυτό το site ονομάζεται BugMeNot και μόλις πατάμε αυτό εδώ θα υπάρχει link στο description και μόλις μπούμε εδώ μέσα θα βάλουμε τώρα γιατί account θέλουμε. Μπορούμε να βρούμε σε αυτό εδώ πέρα και account στο Facebook και για το LOL και για το Tank και για διάφορα παιχνίδια. Τώρα γράφουμε lol.com, βγαίνει εδώ πέρα και πατάμε enter. Εδώ πέρα έχει διάφορα accounts στο LOL τα οποία απλώς είναι εδώ το username και ο κωδικός και μόλις μπεις μέσα τα πατάς και μπαίνεις απλώς. Κάποιες φορές επειδή αυτό το site είναι δημόσιο μπορεί να έχουν μπει κάποιοι άλλοι από αυτό το account και να μην σε βάζει, αλλά θα σε βάλει κάποια άλλη στιγμή. Τέλος πάντων, εδώ βλέπουμε το username, κωδικό. Εδώ λέει είναι μια περιγραφή. Εδώ πόσους μήνες έχει που το έχει βάλει. Το έχει 4 μήνες παράδειγμα και έχει 9.500 ψήφους. Εδώ έχει 28 μέρες που το έχει βάλει αυτό το account εδώ μέσα και εδώ βλέπουμε την επιτυχία που έχει για να μπουν, δηλαδή ψηφίζουν από αυτό ή όχι, για να μπουν αν μπαίνει ή όχι. Ψηφίζετε εσείς από εδώ και δείχνετε εδώ να προτιμάτε αυτά που έχουν όσο γίνεται μεγαλύτερο ποσοστό. Πολύ απλό το πράγμα για να βρεις ένα account 30 level. Αυτό ήταν το βίντεο, μικρό αλλά καλό. Παιδιά, θέλω να τσεκάρετε και τη σελίδα μου στο Facebook, υπάρχει link κάτω στο description και κάντε like γιατί βοηθάει, θέλω να ξέρω ότι σας αρέσει, subscribe και μην ξεχάσετε να γράψετε στα comments είτε από το Facebook είτε από τα YouTube comments τι θέλετε να κάνω στο επόμενο βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, γεια σας.